Καλησπέρα, είμαι ο Τάσος από το κανάλι Μέλη Μαργαρίτα. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον εμβολιασμό. Αν σας ενδιαφέρει το συγκεκριμένο θέμα, δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Πάμε να δούμε αρχικά τι χρειαζόμαστε. Εγώ εμβολιάζω μέσα στο αυτοκίνητο, δεν με ενοχλούν οι μέλισσες, δεν κάνει πολύ ζέστη, δεν κάνει κρύο, δεν έχει αέρα, δεν ξεραίνεται το σκουλικάκι. Τι θα χρειαστούμε? Εγώ έχω ένα τέτοιο φελιζόλ, στο οποίο έχω προσαρμόσει αυτό το φελιζολένιο πιχάκι για να κουμπάει το πλαίσιο πάνω και να έχει την κατάλληλη κλίση για το πλαίσιο. Έχουμε βρει ένα πλαίσιο που να μην είναι πολύ άσπρο, για να μην χαλάει εύκολα με το εμβολιαστήρι, ούτε να είναι πολύ παλιό και μαύρο και να έχουν κλείσει, να έχουν στενέψει τα κελιά, και το σημαντικότερο όλων είναι να έχει προνύμφες κατάλληλης ηλικίας. Κοιτάζουμε λοιπόν να βρούμε το σωστό πλαίσιο, ούτως ώστε να κάνουμε τη δουλειά μας πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Παλιότερα, προσπαθώντας να κάνω τη δουλειά μου γρήγορα, έβρισκα ένα πλαίσιο ό,τι να είναι, αλλά κατάλαβα στην πορεία ότι αυτό μπορεί να χρονοτριβούσα πάρα πολύ, γιατί δεν ήταν ο γόνος κατάλληλης ηλικίας. Έτσι τώρα αφιερώνω λίγο περισσότερο χρόνο να βρω ένα καλό πλαίσιο με προνύμφες κατάλληλης ηλικίας, ούτως ώστε να κάνω τη δουλειά μου πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Όταν πρόκειται για πολτό, δεν μας ενδιαφέρει το γενετικό υλικό, μπορούμε να πάρουμε πλαίσιο από οπουδήποτε. Όταν όμως πρόκειται για να κάνουμε τις δικές μας βασίλισσες, καλό είναι να έχουμε επιλέξει να πάρουμε γόνο από ένα μελίσι το οποίο γνωρίζουμε την προϊστορία του, ότι να είναι ένα μελίσι που δεν έχει έντονη τάση για σμηνουργία, ένα μελίσι που να μας έχει αποφέρει στο παρελθόν αρκετά κιλά μέλι, χωρίς ασθένειες εννοείται, και γενικά ένα μελίσι που να ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι με τη βασίλισσά του και να θέλουμε να πάρουμε γονίδιο από αυτήν. Έχουμε λοιπόν το φελιζόλ που ακουμπάμε πάνω το πλαίσιο για να μην λερώνεται και το παντελόνι μας με τα μέλια, ένα πλαίσιο με προνύφες κατάλληλης ηλικίας, τα κελιά και τις βέργες στις οποίες θα εμβολιάσουμε. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ αυτές. Το τι βέργα θα χρησιμοποιήσουμε και το τι κελιά, αυτό είναι στη διακριτική ευκαιρία του καθενός, ό,τι τον βολεύει, ό,τι θεωρεί αυτός ότι είναι καλύτερο ή ότι του δουλεύει καλύτερα. Εγώ έχω βολευτεί αυτά, είναι εύχριστα, τα κελιά βγαίνουν πολύ εύκολα όταν είναι για να βγάλουμε το βασιλικό κελί και να το τοποθετήσουμε στις παραφιάδες. Τα συγκεκριμένα είναι διπλά, από τη μία μεριά έχουν 13 κελιά όταν πρόκειται να εμβολιάσουμε για βασίλισσες, και από την πίσω μεριά έχουν 45 κελιά, τα οποία είναι για το βασιλικό πολτό, για να εμβολιάζουμε πάρα πολλά. Σήμερα θα εμβολιάσουμε για βασίλισσες. Είναι η τρίτη φορά που εμβολιάζω, είναι για την τρίτη σειρά παραφιάδων. Κάτι άλλο που θα χρειαστούμε φυσικά είναι το εμβολιαστήρι. Υπάρχουν στο εμπόριο διαφόρων ειδών εμβολιαστήρια, και αυτό πάλι είναι ό,τι βολεύει τον καθένα. Προσωπικά χρησιμοποιώ αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα βελονάκι τροποποιημένο. Δεν το έχω φτιάξει εγώ, το έχω πάρει έτοιμο από το εμπόριο και με βολεύει πάρα πολύ, γιατί είναι μικρό, εύχριστο και κάνω τη δουλειά μου σωστά. Γυαλιά για όσους δεν βλέπουν καλά, ή τέτοια γυαλιά μαζί με φακό, για να είναι πιο εύκολο να βρούμε να εμβολιάσουμε. Καφεδάκι και καλή διάθεση. Πάμε να εμβολιάσουμε μαζί. Κάτι που ξέχασα να πω είναι ότι μπορούμε να κάνουμε εμβολιασμό, μπορούμε να κάνουμε ξηρό εμβολιασμό, να βάλουμε κατευθείαν το σκουλικάκι μέσα στα κελιά, ή υγρό εμβολιασμό. Νομίζω ότι και τα δύο έχουν παρόμοια ποσοστά επιτυχίας. Προσωπικά προτιμώ, ειδικά τις πρώτες φορές, να βάζω λίγο αραιωμένο πολτό, ούτως ώστε να είναι λίγο πιο εύκολο να αφήσεις μέσα το σκουλικάκι μέσα στο κελί, και νομίζω ότι είναι ίσως λίγο καλύτερα.
Έχουμε πάρει λοιπόν λίγο βασιλικό πολτό, τον έχουμε αραιώσει ελαφρά με νερό και με το πίσω μέρος από το εμβολιαστήρι μας βουτάμε το πίσω μέρος και απλά χτυπάμε μία φορά έτσι, ίσα ίσα να αφήσουμε μία σταγόνα. Καλό είναι να μην βάλουμε μεγάλη ποσότητα και πνίξει το σκουλικάκι. Ίσα ίσα μια μικρή σταγόνα. Πάμε τώρα να εμβολιάσουμε. Κρατάμε τη βέργα έτσι, με το άλλο χέρι το εμβολιαστήρι. Το πλαίσιό μας είναι με ελαφριά κλίση προς τα πάνω για να είναι πιο εύκολο. Και ένα σκουλικάκι θα το αφήνουμε και με τα δάχτυλά μας προχωράμε στο επόμενο κελί. Ο δείκτης και ο αντίχειρας κρατάνε πάντα το κελί στο οποίο θα αφήσουμε το σκουλικάκι. Έτσι γίνεται πιο εύκολη δουλειά, χωρίς να μπερδευόμαστε που έχουμε βάλει και που όχι. Πάμε να εμβολιάσουμε μια βέργα. Είναι πολύ βασικό να μην βιαζόμαστε. Στην αρχή, τις πρώτες φορές που εμβολίαζα, προσπαθούσα να κάνω γρήγορα, νομίζοντας ότι έτσι θα είμαι καλός μελισσοκόμος. Αλλά στην πορεία κατάλαβα ότι δεν έχει σημασία το να κάνεις γρήγορα. Σημασία έχει να κάνεις προσεκτικές κινήσεις, να πάρεις το κατάλληλο σκουλικάκι, να μην είναι πολύ μεγάλο, να το πάρεις προσεκτικά χωρίς να το πληγώσεις και να υπάρχει έτσι μεγαλύτερη αποδοχή. Όσο περισσότερα κελιά πιάσουν από αυτά που εμβολιάζουμε, τόσο μεγαλύτερη είναι η επιτυχία μας. Η επιτυχία δεν μετριέται από το χρόνο που θα εμβολιάσει κανείς. Υπάρχουν μελισσοκόμοι που εμβολιάζουν πάρα πολύ γρήγορα. Υπάρχουν και μελισσοκόμοι που μπορεί να μην βλέπουν καλά, μπορεί τα χέρια τους να τρέμουν και δεν εμβολιάζουν τόσο γρήγορα. Όμως αυτό που στο τέλος μετράει είναι η όσο το δυνατό μεγαλύτερη αποδοχή στα κελιά μας. Πιάνουμε το σκουλικάκι από την κυρτή του μεριά, από την έξω μεριά την κυρτή. Το παίρνουμε προσεκτικά, προσπαθώντας να πάρουμε και ένα μέρος από το βασιλικό πολτό που έχει μέσα το κελί και με τον ίδιο τρόπο που το πήραμε, στριφογυρίζοντας ελαφριά το εμβολιαστήρι, το αφήνουμε μέσα στο βασιλικό κελί. Πάει η πρώτη βέργα μας. Έχω ξαναπεί για τη βασιλοτροφία ότι προσωπικά θεωρώ πως είναι από τα καλύτερα κομμάτια της μελισσοκομείας. Η ικανοποίηση όταν πάμε και δούμε ότι έχουν πιάσει τα βασιλικά κελιά που εμβολιάσαμε είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η ικανοποίηση όταν αυτά τα βασιλικά κελιά
τα βάλουμε σε παραφιάδες που κόβουμε και ξέρουμε ότι φτιάξαμε τις δικές μας βασίλισσες, είναι ακόμα πιο μεγάλη. Και φυσικά γλιτώνουμε και χρόνο και χρήμα από το να αγοράσουμε έτοιμες βασίλισσες ή ακόμα και κελιά. Εκτός φυσικά από τις βασίλισσες που θα φτιάξουμε, μπορούμε να εμβολιάσουμε για βασιλικό πολτό, για μας, την οικογένειά μας, τους φίλους μας, αλλά και για να την πουλήσουμε, να τον πουλήσουμε. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι της μελισσοκομείας ο βασιλικός πολτός. Αυτό εδώ το συγκεκριμένο που έβαλα τώρα, έχω την εντύπωση ότι έτσι όπως προσπαθούσα να το αφήσω, ότι ίσως το πλήγωσα. Σε τέτοια περίπτωση καλό είναι να βάλουμε και ένα δεύτερο σκουλικάκι, για να είμαστε σίγουροι. Οι μέλισσες ξέρουν και θα πετάξουν έξω το ένα από τα δύο. Όταν εμβολιάζουμε για βασίλισσες, εγώ προσωπικά στις 3 μέρες πηγαίνω και τα ελέγχω, βλέπω τι αποδοχή υπήρχε για να ξέρω πόσα κελιά έχω και να κάνω τον προγραμματισμό μου για τις παραφιάδες, και μετά τα αφήνω και πηγαίνω τη 10η μέρα, τη 10η μέρα από όταν είχα εμβολιάσει, για να τα πάρω και να τα βάλω στις βασίλισσες, στις παραφιάδες, συγγνώμη. Όταν κάνουμε εμβολιασμό για βασιλικό πολτό, εμβολιάζουμε και κάθε 3 μέρες πηγαίνουμε, παίρνουμε την μπέργα με τα εμβολιασμένα κελιά για να πάρουμε τον πολτό και εμβολιάζουμε καινούρια. Οπότε ανά 3 μέρες έχουμε νέο εμβολιασμό. Το βασιλικό πολτό μπορείτε να τον βγάλετε με ειδικά κουταλάκια σιλικόνης που υπάρχουν στο εμπόριο, ή αν βγάζετε περισσότερο πολτό, να πάρετε κάποια στιγμή μία αντλία πολτού. Σε κάποιο επόμενο βίντεο που θα βγάλουμε πολτό, θα σας δείξω τη λειτουργία της αντλίας μου. Με τι τρόπο κόβω τα κελιά από πάνω, βγάζω το σκουλικάκι και αντλώ την ποσότητα του βασιλικού πολτού που υπάρχει μέσα. Πάει και αυτή η βέργα. Είδατε πόσο χρόνο πήρα για να κάνω 2 βέργες και ταυτόχρονα και το βίντεο και να προσπαθώ να σας εξηγήσω κάποια πράγματα. Κλείνοντας, να πω ότι η βασιλοτροφία είναι σημαντικό κομμάτι στη μελισσοκομεία. Για μένα είναι ένα από τα πιο ωραία κομμάτια στη μελισσοκομεία, με πολύ ενδιαφέρον. Και ενώ για κάποιους μπορεί να φαντάζει δύσκολο, μπορεί να νομίζουν ότι είναι υπερβολικά δύσκολο για να το κάνουν, αυτό που έχω να πω εγώ ότι είναι πάρα πολύ εύκολο και μπορεί να το κάνει ο καθένας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Αν σας αρέσει, πατήστε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κόκκινο κουμπί που λέει εγγραφή. Και τα λέμε την επόμενη Κυριακή με το επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.